μονάδα ανάμεσα στις δράσεις της έχει και τις κοινοτικές δράσεις και τις θεσμικές επαφές με όλους τους τοπικούς φορείς, κυρίως με φορείς τοπικής αυτοδιοίκησης και της πρωτοβάθμιας φροντίδας υγείας. Υπάρχει συνεργασία πάρα πολύ καλή με το πρώτο ΠΕΣΥ, το Νοτιού Αιγαίου, και με το Γενικό Νοσοκομείο της Σύρου, όπως και στα κλιμάκια, σε όλα τα νησιά του τομέα ευθύνης της μονάδας υπάρχει συνεργασία με τα κέντρα υγείας και με τα περιφερειακά ιατρεία. Επίσης έχουμε κάνει επαφές και με άλλους τοπικούς φορείς, συλλόγους, με την Εκκλησία. Σημαντικό κομμάτι των κοινοτικών δράσεων είναι και οι επαφές με την εκπαιδευτική κοινότητα, πρωτοβάθμια και δευτεροβάθμια εκπαίδευση, και στη Σύρο και στα νησιά της ευθύνης μας, όπως επίσης και με άλλες κοινωνικές υπηρεσίες, όπως είναι το ΚΚΚΑΜΕΑ, το Ειδικό Εργαστήριο, η Πρόνοια κλπ. Don't you know you've got your daddy's eyes, and daddy was an alcoholic, but your mother kept it all inside, threw it all away. Μέχρι στιγμής ήμασταν στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Ήταν συγχρηματοδόμενο πρόγραμμα από το Ευρωπαϊκό Κοινοτικό Ταμείο, από το ΕΚΤ. Είχαμε κάποιες καθυστερήσεις στην χρηματοδότηση. Τώρα έκλεισε αυτό το 18μηνο πρόγραμμα και μπαίνουμε στον τακτικό προϋπολογισμό του Υπουργείου Υγείας. Και ξεκινάμε μία πιο σταθερή, ως προς το χρόνο δηλαδή, χρηματοδότηση του προγράμματος. Θα έλεγα ότι δεν υπάρχει μεγάλη ή απεριόριστη κατανόηση από το χρηματοδοτικό φορέα, ο οποίος κοιτάζει και να μειώνει το κόστος λειτουργίας. Έτσι. Και αυτό αρκετά μας αγχώνει, γιατί εμείς είμαστε στην πρώτη γραμμή, ας πούμε, της παροχής ιατρικών υπηρεσιών, έτσι, προς τον πληθυσμό. Και περισσότεροι από εμάς είμαστε κλινικοί επαγγελματίες και το άγχος μας είναι η υγεία του ασθενή. Έτσι. Ο ρόλος των τοπικών φορέων στις προσπάθειες αποασυλοποίησης όπως αυτή που επιχειρεί το ΕΠΑΨΗ είναι κεφαλαιόδους σημασίας. Η φροντίδα της ψυχικής υγείας αποκεντρώνεται και αντιμετωπίζεται στην κοινότητα και από την κοινότητα. Η τοπική κοινωνία χρειάζεται να εκπαιδευτεί, ώστε να είναι έτοιμη να προλάβει, να διαγνώσει, να παραπέμψει, να περιθάλψει και να γιατρέψει τα μέλη της που παρουσιάζουν μια ψυχική ασθένεια. Να μην τους αφαιρέσει τη λειτουργικότητά τους, να μην τα στιγματίσει, να μην τα φοβάται. Ένα τέτοιο όραμα δεν θα μπορούσε να πραγματοποιηθεί χωρίς την εναρμόνιση όλων των τοπικών παραγόντων. Η κοινότητα, ως φυσικός χώρος του ατόμου, οργανώνεται για να προσφέρει βοήθεια και λύσεις, ενεργοποιώντας όλες τις διαθέσιμες δυνάμεις του κοινοτικού υποστηρικτικού συστήματος. Ως εκ τούτου, ο συντονισμός και η συνεργασία των φορέων είναι επιβεβλημένοι για να επιτευχθεί το μέγιστο των αποτελεσμάτων. Μέσα σε αυτά τα πλαίσια, η ομάδα έρευνας ήρθε σε επαφή με τον Νομάρχη Κυκλάδων, τον Δήμαρχο Ερμούπολης, καθώς και εκπροσώπους της Ορθόδοξης και της Καθολικής Εκκλησίας. Ασφαλώς μπορεί να υπάρχει ένα ικανοποιητικό και υψηλό επίπεδο παροχής υπηρεσιών στον τομέα της ψυχικής υγείας σήμερα. Αυτό δεν σημαίνει ότι υπάρχει πάντα και το καλύτερο. Ο Δήμος και γενικότερα η τοπική αυτοδιοίκηση του νησιού πιστεύω στο βαθμό που μπορεί να το κάνει από οικονομικής πλευράς και στο βαθμό που νομιμοποιείται να το κάνει από πλευράς δραστηριοτήτων, θα το κάνει και θα είναι πάντα στο πλευρό όχι μόνο της κινητής ομάδας ψυχικής υγείας, αλλά και οποιασδήποτε άλλης παρεμφερούς δραστηριότητας που μπορεί να συμβάλλει αποτελεσματικά στην ψυχική υγεία των κατοίκων. Οι υπεύθυνοι της μονάδας αυτής είχαν έρθει και με είχαν δει μία φορά. Μου είχαν εξηγήσει σε γενικές γραμμές το έργο το οποίο αποφάσισαν και να κάνουν μέσω αυτής της μονάδας, και βέβαια καταρχάς μου ζήτησαν την υποστήριξή μου και την βοήθεια μου σε ό,τι αφορά την πρόσβαση μέσα στις τοπικές κοινωνίες.
Μέσω των επαρχείων λοιπόν που λειτουργούν σε 7 μεγάλα νησιά, η νομοθεσία βοηθάει συγκεκριμένους υπεύθυνους της μονάδας στο να έρθουν σε επαφή τόσο με τα κέντρα υγείας, με το επιστημονικό προσωπικό των κέντρων υγείας, όσο και με την εκπαιδευτική κοινότητα, δηλαδή εννοώ τους καθηγητές, τους συλλόγους των ΟΚΙ και δαιμόνων, και βέβαια το επαρχείο το ίδιο συνδράμει στο να φέρει σε επαφή τους υπευθύνους αυτής της κινητής μονάδας με τα άτομα, με την κοινωνία, δηλαδή υποδεικνύοντας τα άτομα τα οποία έχουν ανάγκη να προσεγγίσουν και να έρθουν σε επαφή με συγκεκριμένη μονάδα. Δυστυχώς, παρά το γεγονός ότι καταρχάς δεν μας έχουν ζητήσει άλλου είδους βοήθεια. Άρα θεωρούμε ότι η βοήθεια την οποία τους προσφέρουμε είναι επαρκή. Εάν όμως μας ζήταγαν κάποια βοήθεια, δυστυχώς το νομοθετικό πλαίσιο το οποίο υπάρχει, και ενώ βοήθεια οικονομική κατά κύριο λόγο, το νομοθετικό πλαίσιο το οποίο υπάρχει δεν μας επιτρέπει να χρηματοδοτήσουμε απευθείας τη συγκεκριμένη μονάδα για οποιαδήποτε δράση. Το μόνο που μπορούμε να κάνουμε, αν μας το ζητήσουν, να αναλάβουμε, να οργανώσουμε κάποια ενημερωτική συγκέντρωση, κάποιο σεμινάριο, κάποια, αν θέλετε, επαφή, δημόσια επαφή ή ένα συνέδριο σχετικά με τα θέματα ψυχικής υγείας. Οπότε, αν το ζητήσουν αυτό, θα το αναλάβει η νομαρχική αυτοδιοίκηση να το διοργανώσει μόνη της, γιατί μόνο τότε εγκρίνονται οι δαπάνες τέτοιου είδους από το Ελεκτικό Συνέδριο. Υπάρχει μια συνεργασία μεταξύ της τοπικής εκκλησίας και ενώ την γενικότερη δράση της κινητής μονάδας ψυχικής υγείας βορειοανατολικών κυκλάδων, μέσα στους οποίους, αν δεν κάνω λάθος, μέσα στην οποία εντάσσεται και η έπαψη ή συνεργάζεται η έπαψη. Τουλάχιστον εγώ και κληρικοί άλλοι που απευθύνθηκαν σε μένα, πολλές φορές παραπέμψαμε ανθρώπους στην κινητή μονάδα. Επίσης πρέπει να πω ότι από τα πρώτα βήματα της κινητής μονάδας εδώ στη Σύρο, οι άνθρωποι οι ίδιοι ζήτησαν την συνεργασία με φορείς, μεταξύ αυτών και με την Μητρόπολη. Είχαμε μια συνάντηση, νομίζω με τον κύριο Στυλιανίδη, προτριετίας νομίζω. Οπότε είναι αρκετές οι περιπτώσεις ανθρώπων οι οποίοι φτάσαν σε κληρικούς και οι κληρικοί αυτοί απευθύνθηκαν σε μένα και εγώ με τη σειρά μου απευθύνθηκα στην δράση αυτή. Θεωρώ πολύ σημαντικό το γεγονός να μπορεί ένας άνθρωπος, ένας κληρικός, να μην παρεμβαίνει εάν θεωρεί ότι δεν μπορεί να βοηθήσει, αλλά τουλάχιστον να μπορεί να κατευθύνει κάποιον ώστε να απευθυνθεί στον κατάλληλο άνθρωπο. Αν χρειαστεί, ξέρουμε να διαχωρίζουμε ποιο είναι το θρησκευτικό μέρος και ποιο είναι το ψυχικό ή ψυχολογικό. Και επομένως πολλές φορές, και αυτό πολλές φορές αισθάνομαι είτε σε ψυχίατρο, είτε σε ψυχολόγους, πήγαινε να δεις ή συμβουλεύομαι τους γονείς ιδιαίτερως για τα παιδιά τους όταν δούμε ότι υπάρχουν ψυχικά προβλήματα. Και τότε αυτό το κάνουμε. Όπως σας είπα προηγουμένως, στην πρώτη ημερίδα που είχε γίνει τον Ιούνιο του 2003, είχαμε συζητήσει να δούμε πώς μπορούμε να αναπτύξουμε αυτή τη συνεργασία. Δυστυχώς δεν ξέρω, φταίμε εμείς ή φταίνε οι άλλοι. Μείνανε τα πράγματα εκεί.